Ουδισίνος Ανατολήν, κι από βορράνος νότο, κι από τα περάτα της γης των κόσμων προσκαλωτώ. Δώστε μου λίγα ακρόαση για να σας τραγουδήσω, κι ούλους σας μυαλού και μητσούς να σας κλαμουρίσω. Μια λιέρη, μια ομορφή, πάενεν στο περβολί, και σύνα έντραν τα φύλλα και κάμνεν τα σερβολί. Ο χάρος την αντάμωσεν στο δρόμο και της λέει, ώρα καλή σου λιέρη και κόρη πενεμένη. Καλώς τον και το χάρονταν στο μαύρον καβαλάρι, που βρέθηκε στη στράτα μου έναν καλός σημαί. Τράβα το κόρη λιέρη, τα πάρει να ποδρώσει, στο λάκκον τράβα ποτιστό και πρίχουν ανοιχτώσει. Με μαθαίνει η μάνα μου κτίνα να βαγιλίζω, την μπρίκα μου μερόνυχτα εσύ με και πλουμίζω. Ένα μαντήλι γέντα μου στο στήθος μου να πλώσω, και πόσα κάμνει ο κόπος σου εγώ να σε πιερώσω. Εν έχω χάροντα καιρό μαντήλι να κεντήσω, η μάνα μου με καρατέρα εσώ μου να γυρίσω. Τον πατσόν της τον εδώκεν πόνει την κεφαλήν της, κι η μάνα μες στα κλάματα της κόρης της λαλεί της. Κέντα του κόρη κέντα του, περκίμον και χορτάσει, βαρτού την μαύρο θάλασσαν με το καραβοστάσι. Κέντα τη γη με τα δέντρα, τον ουρανό με τα άστρη, τους κάμπους και τους ποταμούς, τα όρη και τα δάση. Καιρόν ο χάρος εδία στη μάναν του την παίρνει, λαλεί της μάνα μου καλή, μάνα μου πενεμένη. Στρώνε τραπέζι να διπνά, κρεβάτι να κοιμάται, η λιέρη που σου φέρα και εμένα να θυμάται. Μου με παίρνεις όμορφες, μου τες νιές με παίρνεις τα μητσά μωρά και μάνες φαρμακώνεις. Να με παίρνω τες όμορφες, τες νιές να τες λυπούμε, να με παίρνω μητσά μωρά, χάροντας ελοούμε. Καλημέρα σας και καλώς ήρθατε στην πρώτη εκπομπή του 2021 «Δώσ' της φούρλα να γυρίσει». Είμαι η Αγγελική Αγαλιανού και είμαι η Ελεάνα Χατζάκη και μαζί είμαστε οι Σουσουράδες. Καλή χρονιά και χρόνια καλά, συντροφεμένοι και αγαπημένοι πάντα να είστε.
Οι παραμυθοθρεμμένοι το ξέρουμε καλά. Αν μια φορά λέμε παραμύθια στις χαρές, 2 και 3 φορές λέμε παραμύθια στις λύπες. Η σημερινή μας εκπομπή είναι αφιερωμένη σε μια φίλη καρδιακή, μια παραμυθού ξεχωριστή που κίνησε για το μεγάλο ταξίδι. Με παραμύθια και τραγούδια θα την συντροφεύσουμε. Παραμύθια και τραγούδια για την αγάπη που όλα τα νικά και ριζώνει και φουντώνει και μυροβολεί και αστράφτει, ίδια γιασεμί λευκό. Το γιασεμί στην πόρτα σου, γιασεμί το γιασεμί στην πόρτα σου, γιασεμί κυκλώνει του μυρίζουν για βρύμο.
Λένε οι ιστορίες των Ινδιάνων πως μια φορά και έναν καιρό ζούσε σε έναν τόπο ένας γέρος. Οι άνθρωποι του τόπου εκείνου τον φώναζαν «η φωνή που ταξιδεύει». Αυτός ο γέρος είχε μια συνήθεια. Κάθε μέρα περνούσε μέσα από το χωριό της φυλής του, στο διάβα του για το μέρος που αγαπούσε πιο πολύ, το δάσος που απλωνόταν τριγύρω, λίγο πιο πέρα από τις σκηνές τους. Ποτέ του δεν μιλούσε σε κανέναν και οι άνθρωποι της φυλής του θαρούσανε πως ήτανε γεροκατσούφης. Όμως η φωνή που ταξιδεύει δεν ήτανε κατσούφης και δεν γκρίνιαζε από πάντα. Σταμάτησε να μιλάει στους ανθρώπους από τότε που η γριά του, η γυναίκα του, περπάτησε το μακρύ δρόμο για τον κόσμο των πνευμάτων. Από εκείνη τη μέρα, λένε, έμπαινε όλο και πιο βαθιά μέσα στο δάσος και απόμενε εκεί, παρέα με τις σκέψεις του. Έπιασε φιλίες με τα γρίμια και κουβέντιαζε ώρες ολάκερες μαζί τους. Τα ζώα του κράταγαν παρέα και του λέγανε όλα εκείνα που κουβάλαγαν σαν έγνοια. Πολλές φορές μοιράζονταν μεταξύ τους το φαγί του και είχε αυτός ο γέρος στα αλήθεια φίλους αμέτρητους κοντά του. Μια μέρα η φωνή που ταξιδεύει περπατούσε και διάβαινε μέσα από το χωριό. Εκείνη την ώρα μια παρέα από παιδιά έσπρωξαν με τα λόγια ένα παλικαρόπουλο από τη συντροφιά τους να πάει κοντά στη φωνή που ταξιδεύει και να τον ακολουθήσει στο δρόμο του. Το παλικαρόπουλο κρατιόταν μακριά από τον γέρο τον Κατσούφι γιατί το έσκιαζε ο φόβος. Όμως επειδή δεν ήθελε να δείξει στην παρέα του πως φοβόταν, άρχισε σιγά σιγά να πλησιάζει τον γέρο. Όταν η φωνή που ταξιδεύει είδε το παιδί, του είπε «Έλα μαζί μου». Το παιδί άκουσε τη μαλακιά φωνή του γέρου και τον ακολούθησε. Δεν πέρασε λίγη ώρα και άρχισαν να μιλάνε μεταξύ τους και ακούστηκαν γέλια. Καθώς περνούσε ο καιρός, το νέο απλώθηκε σε ολόκληρο το χωριό, πως η φωνή που ταξιδεύει δεν ήταν ούτε κατσούφης ούτε παράξενος. Οι άνθρωποι της φυλής είδαν πως ήταν άντρας καλός που νοιαζόταν για τους άλλους. Μπορούσες να μιλήσεις μαζί του για πολλά, ήξερε για τούτα και για εκείνα, λογίζονταν από όλους σοφός. Ο κόσμος πρόσεξε πως ο γέρος αγαπούσε να μιλάει στα παιδιά. Τα μάζευε κοντά του και τους έλεγε ιστορίες για πράγματα που δεν γνώριζαν μήτε η μάνα μήτε ο πατέρας τους. Κι ύστερα από λίγο όλα τα παιδιά του χωριού περίμεναν με λαχτάρα να φανεί από τα μέρη τους ο γέρος που όλοι τον ήξεραν. Το καταλάβαιναν πως τα λόγια του κι όλα όσα τους έλεγε έβγαιναν μέσα από την καρδιά του. Στον γέρο άρεσαν οι καινούργοι φίλοι από το χωριό. Ήξερε πως ήταν καλός στο να λέει ιστορίες και φαίνεται πως αυτό έγινε μεράκι μεγάλο στη ζωή του. Το συμβούλιο των γερόντων της φυλής του είδε τη σοφία του από τις ιστορίες που έλεγε και τον φώναξε να καθίσει στον κύκλο τους και να γίνει ένας από δάφτους. Αποφάσισαν μάλιστα να του δώσουν το πιο ξεχωριστό μέρος στο χωριό. Ήταν πάνω σε ένα μικρό ύψωμα που είχε θέα τις σκηνές του λαού του, ανάμεσα στα δέντρα, στα βοτάνια και στα βατόμουρα. Με αυτόν τον τρόπο ήθελα να τον ευχαριστήσουν που μοιραζόταν μαζί τους όσα ήξερε και έρχονταν από το χτες. Ο καιρός κυλούσε και ο γέρος γινόταν πιο γέρος και μεγάλωνε και το κορμί του λύγιζε από τα χρόνια. Τώρα πια περπατούσε αργά σαν τη χελώνα και κρατούσε στο χέρι του μαγκούρα να στηρίζεται. Όσο περνούσαν τα χρόνια, τόσο περισσότερα είχε να πει στους ανθρώπους γύρω του. Τα παιδιά εκείνα που πρωτάκουσαν τις ιστορίες του ήταν τώρα πατεράδες και μανάδες και έλεγαν στα δικά τους παιδιά τις ιστορίες που είχαν ακούσει από το στόμα του. Μια μέρα, σαν κόντευε να τελειώσει ο χειμώνας,
τα παιδιά του χωριού μαζεύτηκαν να τον ακούσουν να τους λέει ιστορίες όπως το είχανε συνήθιο. Ο γέρος βγήκε από τη σκηνή του, σέρνοντας τα πόδια του, και είπε στα παιδιά: «Καθίστε όλοι σε έναν κύκλο», και πήγε να βολευτεί ανάμεσά τους. Ύστερα μίλησε με φωνή που έτρεμε: «Αυτή θαρώ πως είναι η τελευταία μου ιστορία. Σε λίγο θα πάρω το μακρύ δρόμο. Σαν φύγω, αφήστε τη σκηνή μου να στέκεται στον τόπο της. Αφήστε εδώ το σώμα μου, γιατί μια μέρα θα ξανάρθω». Τους είπε μια ιστορία για τη χώρα των πνευμάτων και έπειτα χάθηκε μέσα στη σκηνή του. Την άλλη μέρα οι άνθρωποι του χωριού περίμεναν τη φωνή που ταξιδεύει να φανεί στο άνοιγμα της σκηνής του, αλλά δεν φάνηκε. Πέρασε καιρός πολύς και η σκηνή του γέρου σωριάστηκε. Σιγά σιγά όλα τα φυτά στο ύψωμα ξεράθηκαν και το μέρος απόμεινε γυμνό και έρημο. Οι άνθρωποι της φυλής κοίταζαν εκείνο τον τόπο με στενοχώρια. Περίμεναν με υπομονή τον φίλο τους να ξαναφανεί, αλλά εκείνος είχε χαθεί. Και μια μέρα, μετά το πρώτο χιόνι, ο ήλιος άρχισε και πάλι να ζεσταίνει. Τα φυτά και τα δέντρα πρασίνησαν. Τότε λένε ήταν που φάνηκε ένα ψηλό κλονάρι να μεγαλώνει πάνω στο ύψωμα. Οι άνθρωποι το είδαν να ψηλώνει και να πλώνεται. Ήταν το πρώτο δέντρο βελανιδιάς πάνω στα χώματα της μάνας γης. Ήτανε, λένε, ο γέρος που έλεγε ιστορίες κι ήρθε ξανά κοντά τους σαν μεγάλη και δυνατή βελανιδιά. Οι άνθρωποι της φυλής, για να θυμούνται εκείνον τον πρώτο παραμυθά, έκαναν τις μαζόξεις τους και έλεγαν τις ιστορίες τους κάτω από εκείνη τη μεγάλη βελανιδιά. Ο παραμυθάς τους ήταν ξανά κοντά τους. Πέρασε η ψυχούλα μου, πέρασα πάνω απάνω, πέρασα πάνω απάνω. Αχ, έφυγε και χάθηκε, χάθηκε μες στα στεριά, χάθηκε μες στα στεριά. Θα βάλω στο μαντίλι σου 3 καλά του κόσμου, 3 καλά του κόσμου. Τον ήλιο και τον άνεμο και το λαμπρό φεγγάρι, και το λαμπρό φεγγάρι. Πέρασε η ψυχούλα μου, πέρασα πάνω απάνω, πέρασα πάνω απάνω. Αχ, έφυγε και χάθηκε, χάθηκε μες στα στεριά, χάθηκε μες στα στεριά. Θα βάλω στο μαντίλι σου 3 καλά του κόσμου, 3 καλά του κόσμου. Τον ήλιο και τον άνεμο και το λαμπρό φεγγάρι, και το λαμπρό φεγγάρι. Μια φορά και έναν καιρό ήταν ένα αντρόγυνο αγαπημένο και είχε, λέει, αυτό το αντρόγυνο 6 γιους, 6 παλικάρια γερά. Γερά σαν τον πατέρα τους, τον κυνηγό. Κάθε μέρα, λέει, ο πατέρας τους ζωνόταν με τη φαρέτρα με τα βέλη του και το τόξο του και κοίναγε για το δάσος. Και κάθε μέρα το τραπέζι τους ήταν γεμάτο.
να έχει φαεί η φαμελιά του, να αναστήσει τα παιδιά του. Και τα ανάστησε και εκείνα μεγάλωσαν. Όμως μαζί έμελε να μεγαλώσει και η φαμελιά τους. Γιατί μια μέρα η γυναίκα του κίνησε εγκαστρωμένη. Και πέρασαν οι μήνες οι 9 και έφτασε πια εκείνη η αυγή. Παρέα με τον ήλιο που βγαινε, παρέα βγήκε με έναν πόνο και ο 7ος του ο γιος. Και ο πατέρας πήρε τη φαρέτρα με τα καλύτερα βέλη του, πήρε το καλύτερο τόξο του και όρμησε στο δάσος. Να κυνηγήσει αγρίμια και αγριμάκια, να φέρει να γλεντήσει τη γένα του 7ου του γιου. Και έφτασε το μεσημέρι, η ώρα που όλοι περίμεναν πάντοτε τον πατέρα. Μα εκείνη τη μέρα ο πατέρας δεν φάνηκε. Όμως η μάνα, θες από τη χαρά της, θες που ήταν λεχόνα και δεν είχε το νου της. Δεν πρόσεξε που ο άντρας της δεν είχε γυρίσει εκείνο το μεσημέρι στο σπίτι. Μα και τα 6 του τα παλικάρια έπαιζαν, λέει, όλη τη μέρα με το καινούργιο του αδέρφη και κανείς δεν εσκέφτηκε πως ο πατέρας τους δεν είχε γυρίσει στο σπίτι. Μα κι ούτε και οι χωριανοί που γλένταγαν το λεχονούδι. Και πέρασε εκείνη η μέρα. Και πέρασαν μέρες 2 και 3 και μήνες και πέρασε ένας χρόνος. Και κανείς δεν έκαμε να σκεφτεί που είχε χαθεί εκείνος ο κυνηγός. Και πέρασε και χρόνος δεύτερος, μα στον 3ο χρόνο πάνω, ο 7ος ο γιος άνοιξε το στόμα και έκαμε να πει τις πρώτες του κουβέντες. Και όλοι μαζεύτηκαν πάνω από εκείνο το μικρό το παιδί και κάρφωσαν τα μάτια τους στα χειλάκια του που τιμάζονταν να σχηματίσουν τις πρώτες του λέξεις. Και το παιδί είπε: «Πού είναι ο πατέρας μου?» Τότε όλοι κοιτάχτηκαν αναμεταξύ τους και άρχισαν να ψάχνουν μες στο σπίτι του κυνηγού, μες στα άλλα σπίτια του χωριού, μα ο κυνηγός δεν ήταν πουθενά. Και τότε η γυναίκα του θυμήθηκε. Θυμήθηκε εκείνη την αυγή που με έναν πόνο βγήκε το παιδί από τα σπλάχνα της την ώρα που βγαινε ο ήλιος πίσω από τα βουνά. Εκείνη την αυγή που κίνησε ο άντρας της να πάει κατά το δάσος με τα καλύτερα βέλη και το καλύτερο τόξο του, να κυνηγήσει αγρίμια και αγριμάκια να έχουν να γλεντήσουν το λεχονούδι τους. Χωρίς να χάσουν χρόνο, οι 6 του οι γη, οι 6 εκείνοι αντριωμένοι, ζώστηκαν με τα όπλα του πατέρα τους, πήραν κι ο καθένας από ένα δισάκι στον ώμο και κίνησαν κατά το δάσος να ψάξουν να βρουν τον πατέρα τους. Και ψάξαν σ' όλες τις γωνιές του δάσους, στις πιο απόκρημνες μεριές, ώσπου κάποτε βρέθηκαν στο μεγάλο ξέφωτο. Κι ήταν εκείνη η ώρα που ο ήλιος έστεκε κατά μεσής του ουρανού και έκανε κάθε σκιά να σβήνει από το σώμα της γης. Και εκεί, στη μέση του ξέφωτου, είδαν ένα σωρό από κόκαλα και πλάι αφημένη τη φαρέτρα του πατέρα τους με τα καλύτερά του βέλη και το τόξο του το καλό. Αμέσως ο πρώτος ο γιος κίνησε και πήγε κοντά στα κόκαλα και εκείνο το σωρό άρχισε τώρα να τον βάζει σε τάξη και ένα-ένα τα κόκαλα το βανετό να πλάει στ' άλλο, ώσπου έκαμε έναν ανθρώπινο σκελετό. Μα τότε ο δεύτερος ο γιος πήγε κοντά και είπε: «Και τι είναι ένας ανθρώπινος σκελετός χωρίς τη σάρκα, άνθρωπος δεν είναι». Και άρχισε, λέει, ο δεύτερος ο γιος να ακουμπάει ένα-ένα τα κόκαλα του πατέρα του και από όπου τα ακούμπαγε άφηνε πάνω τους
τη σάρκα. Και σε λίγο εκείνος ο σκελετός ο ανθρώπινος είχε γίνει τώρα σώμα με σάρκα και οστά. Μα τότε ο τρίτος ο γιος πετάχτηκε και λέει «Μα τι είναι ένα σώμα ανθρώπινο χωρίς την πνοή, πεθαμένο είναι». Πήγε τότε εκείνος στο σώμα εκείνο που κοίτονταν κατά εις, πλησίασε τα χείλη του στα χείλη του πατέρα του και φύσηξε την πνοή στο στόμα του. Και εκείνος ανάσανε ανάσα βαθιά και άρχισε τώρα το πέτο του να πηγαίνει πάνω κάτω και εκείνο το σώμα με σάρκα και οστά πήρε τώρα πνοή και γίνε σώμα ζωντανό. Μα τότε ο τέταρτος ο γιος πλησίασε και είπε «Και τι είναι ένα σώμα ζωντανό άμα δεν μπορεί να δει, άμα δεν μπορεί να ακούσει και να μυρίσει, να γευτεί και να αγγίξει». Και πήρε τώρα ο τέταρτος ο γιος να αγγίζει τα μάτια του πατέρα του και τα χείλη, τη μύτη και τα αυτιά του και στο τέλος τα χέρια του και τα ακροδάχτυλά του. Και έτσι εκείνο το σώμα το ζωντανό απόκτησε τώρα όλες του τις αισθήσεις. Μα τότε ο πέμπτος ο γιος πετάχτηκε και είπε «Τούτο που στήσατε μπροστά μας, ζώο είναι κι όχι άνθρωπος. Τι είναι ένας άνθρωπος χωρίς το λόγο, χωρίς το νου και τη λογική του». Και πήγε τότε ο πέμπτος ο γιος κοντά στον πατέρα του. Ακούμπησε τα χέρια στην κεφαλή του και του δώσε το λόγο και τον έκαμε από ζώο άνθρωπο. Μα τότε ο έκτος ο γιος πετάχτηκε και είπε «Άνθρωπος είναι τούτος που στήσατε μπροστά μας, μα όχι ο πατέρας μας, όχι ο κυνηγός». Και πήρε φόρα ο έκτος ο γιος και έτρεξε κατά τον πατέρα του και του ρίξε μια σπροξιά και εκείνος άρχισε τώρα να τρέχει σαν τα γρήμη. Και ύστερα γύρισε κατά τα παιδιά του και άρχισε να τα αγκαλιάζει πότε έναν, πότε όλους μαζί. Να τα αγκαλιάζει σαν να τα βλέπε για πρώτη φορά. Και ύστερα τους πήρε και κίνησαν πίσω κατά το χωριό τους. Κίνησαν πίσω στους χωριανούς, στη γυναίκα του και τ' άλλο του το παιδί και μόλις έφτασαν στο χωριό και τους είδαν όλοι από μακριά να έρχονται, άρχισαν όλοι να ετοιμάζονται για το μεγάλο το γλέντι. Οι γυναίκες ετοίμασαν τις φουφούδες και βάλαν πάνω τους τα μεγάλα καζάνια να ετοιμάσουν το φαΐ για τη γιορτή. Και οι άντρες άρχισαν να πελεκάνε τα ξύλα, να φτιάξουν πάγκους και τραπέζια να γιορτάσουν τον ερχομό, την επιστροφή. Και σαν έφτασε η νύχτα, στήθηκε το μεγάλο το γλέντι. Τα τύμπανα άρχιζαν να χτυπούν και οι νέοι να χορεύουν πιασμένοι, πότε ο ένας με τον άλλον, πότε όλοι μαζί, και οι γέροι καθισμένοι στους πάγκους τους καμάρωναν τη ζωή που είχε επιστρέψει στο χωριό τους. Και όλοι χόρευαν και τραγουδούσαν, όλοι εκτός από τον κυνηγό. Είχε πάρει αυτός, λέει, στα χέρια του μια νουρά αλόγου και την κεντούσε και την ξόμπλιαζε με πετράδια πολύτιμα και καρπούς και κορδέλες. Έφιανε αυτός ένα δώρο. Ένα δώρο για τον γιο μου εκείνο που με έφερε πίσω στη ζωή. Σαν άκουσε τα λόγια του πατέρα του, ο πρώτος ο γιος σηκώθηκε και είπε «Εγώ, πατέρα μου, σε έφερα πίσω στη ζωή. Γιατί άμα δεν έκανα εγώ τα κόκαλά σου σκελετό, θα σουν ακόμα ένα σωρός από κόκαλα αφημένος στη μέση του μεγάλου ξέφωτου. Μα ένας σκελετός θα ήσουν, πατέρα, άμα εγώ δεν είχα έρθει να σου δώσω τη σάρκα», είπε τότε ο δεύτερος ο γιος. «Σώμα πεθαμένο θα ήσουν, πατέρα, αν δεν σου είχα φυσήξει εγώ την πνοή», είπε ο τρίτος ο γιος. Μα ο τέταρτος πετάχτηκε και είπε «Και τι θα ήσουν, πατέρα, άμα εγώ δεν σου είχα δώσει τις αισθήσεις». «Ζώο θα ήσουν, πατέρα, αν εγώ δεν σου είχα δώσει το νου», είπε ο πέμπτος ο γιος.
Και τι κυνηγός θα σουν, πατέρα, αν εγώ δεν σου είχα δώσει την κίνηση. Υποέκτος ο γιος, και τότε όλοι οι γη άρχισαν να μαλώνουν και να φωνάζουν και να λένε «Εγώ τον έφερα πίσω στη ζωή, όχι εγώ, όχι εγώ του έδωσα πίσω τη ζωή, όχι εγώ, σταματήστε». Είπε τότε ο πατέρας και με ένα νεύμα του χεριού του κόπασε ο καυγάς. Στο νου του τώρα δεν είχε άλλο παρά τα λόγια της γυναίκας του όταν τον καλωσόρισε ξανά στο σπίτι τους. Τα λόγια της γυναίκας του για τα πρώτα λόγια του 7ου του γιου. Τούτο το δώρο είναι για το γιο μου τον τελευταίο, για εκείνον που με έφερε ξανά στη ζωή. Γιατί κανείς πεθαίνει μονάχα όταν τον ξεχνούν.
Μια φορά και έναν καιρό σε έναν τόπο μακρινό ήταν ένας βασιλιάς. Ο λαός του τον αγαπούσε τόσο που έπινε νερό στο όνομά του. Η γη του έδινε όλα τα καλά. Εκείνος ο τόπος πόλεμο δεν είχε γνωρίσει. Τίποτα δεν έλειπε από τον βασιλιά. Θα μου πείτε όμως εκείνος είχε καημό μεγάλο μες στην καρδιά του και έλειωνε μέρα με τη μέρα. Γιατί δεν είχε παιδιά. Χρόνια ολάκερα παρακαλούσε, προσευχόταν και εκείνος και η γυναίκα του να αποκτήσουν ένα παιδί. Περνάγανε τα χρόνια κι όλο παρακαλούσαν κι όλο προσεύχονταν. 9 χρόνια ολάκερα, καημός και παρακάλια και προσευχή. Πάνω στο 10ο το χρόνο, η βασίλισσα σαν άνιωσε μέσα στα σπλάχνα της μια καινούρια ζωή και σε λίγους μήνες έφερε στον κόσμο ένα κορίτσι. Χαρά μεγάλη στο παλάτι. Έλαμψε ο τόπος όλος και να σου τραγούδια την ημέρα, να νουρίσματα τη νύχτα για τη μικρή πριγκίπισσα να μεγαλώσει γρήγορα. Ο πατέρας της, ο βασιλιάς, κάλεσε και έφερε δασκάλους σοφούς και παραμυθάδες να της διδάξουν τη σοφία του κόσμου. Η μάνα της, η βασίλισσα, της έδειχνε τη γυναικεία χάρη. Έτσι περνούσε ο καιρός και το κορίτσι γινόταν κοπέλα ολόκληρη κι έλαμπε σαν το λόγιο μου φεγγάρι. Όταν ήρθε πια η ώρα της να παντρευτεί, η ομορφιά της αλλά και η χάρη της ήταν ξακουστή σε ολόκληρο το βασίλειο. Μάλιστα λέγανε οι άνθρωποι μεταξύ τους, «Η κόρη του βασιλιά είναι όμορφη σαν το φεγγάρι και το μυαλό της κόβει σαν ξουράφι, ποιος τυχερός γυναίκα θα την πάρει». Κανείς. Όπως τα ακούτε, μήτε νέος, μήτε γέρος, μήτε πλούσιος, μήτε φτωχός. Θέλετε γιατί η βασιλοπούλα ήταν όμορφη, θέλετε γιατί ήταν τόσο ξακουστή η χάρη της και η εξυπνάδα της, πάντως προξενιό κανένα δεν πήγαινε στο παλάτι κι άλλος καημός βασάνιζε τώρα το βασιλιά. Έλεγε πως η κόρη του δεν θα βρίσκε την ευτυχία, πως εκείνος δεν θα έβλεπε εγγόνια. Κι αφού είδε κι απόειδε, φώναξε την κόρη του και της είπε να ετοιμαστεί για ταξίδι. «Εσύ μόνη σου πρέπει να ψάξεις να βρεις το τέρι σου», της λέει. «Και πώς ξέρει κανείς αν έχει βρει το τέρι του πατέρα, αφού σημάδια φανερά δεν έχει?» «Σαν γίνει και μπροστά σου έχεις την αγάπη, κόρη μου, θα το ξέρεις, θα στο πει η καρδιά σου». Έτσι ετοίμασαν τη βασιλική άμαξα με συνοδεία μεγάλη και η βασιλοπούλα ξεκίνησε για το ταξίδι της και έφυγε, αφήνοντας πίσω τους γονείς της και το παλάτι. Ταξίδευαν από τόπο σε τόπο και κάποτε είπε η κοπέλα πως το τέρι της δεν θα το έβρισκε πουθενά. Πήρε λοιπόν το δρόμο του γυρισμού. Βρέθηκε, λέει η ιστορία στην επιστροφή της, να περνά από το γεφύρι ενός ποταμού. Εκεί μαζεύονταν ψαράδες, έμποροι, ταξιδιώτες, κόσμος πολύς. Μόλις φάνηκε η άμαξα η βασιλική, όλοι στάθηκαν στην άκρη. Κι όπως περνούσε ανάμεσά τους, η βασιλοπούλα είδε έναν νέο άντρα. Κρατούσε από το χέρι έναν γέροντα τυφλό και τον οδηγούσε. Εκείνος ο νέος φάνηκε στην βασιλοπούλα να λάμπει σαν τον ήλιο και σαν έγινε και οι ματιές του συναντήθηκαν, η καρδιά της χτύπησε δυνατά. Αμέσως έβαλε τους υπηρέτες να ρωτήσουν, να μάθουν. Ήταν, λέει, μαζί με το γέρο πατέρα του εκείνος ο νέος, διωγμένοι βασιλιάδες από χώρα μακρινή και έψαχναν να βρουν καινούργια πατρίδα. Χωρίς να χάσει ώρα, η βασιλοπούλα πήρε το δρόμο του γυρισμού, σαν να είχαν φτερά τα πόδια των αλόγων, να φτάσει γρήγορα στον πατέρα της. Όλα του τα είπε. Μα όταν από τα χείλη της ακούστηκε το όνομα του νέου, τότε ο σοφός σύμβουλος του βασιλιά, που δεν άφηνε ποτέ το πλευρό του, φώναξε.
Απ' όλους αυτόν μόνο δεν πρέπει να διαλέξεις. Συμφορά μεγάλη θα έχεις, γιατί η μοίρα τούτου του νέου είναι να πεθάνει μέσα σε 1 χρόνο από σήμερα. Ο βασιλιάς άδικα προσπάθησε να αλλάξει τη γνώμη της κόρης του. «Ας είναι για μια ζωή ή για μια στιγμή», είπε η Βασιλοπούλα. «Η καρδιά μου έδειξε το τέρι μου». Σύντομα στείλανε τα προξενιά στον νέο και εκείνος δέχτηκε, γιατί και η δική του καρδιά χτυπούσε για τη Βασιλοπούλα. Μόνο που τη ζήτησε να αφήσει τη ζωή στο παλάτι και να ζήσει μαζί του και μαζί με τον τυφλό πατέρα του. Έτσι και έγινε. Αφού έγιναν οι γάμοι, η πριγκίπισσα πήγε να μείνει μαζί με τον άντρα της στην καλύβα του. Ζούσαν με τα πιο λίγα, μα σαν έχει κανείς αγάπη και συμπόνια, είναι βασιλιάς. Οι μέρες περνούσαν μαζί με τις εβδομάδες και τους μήνες. Κι έτσι πέρασε 1 χρόνος. Κι ήρθε ένα πρωί, σαν όλα τα άλλα, που έπρεπε να φέρουν ξύλα για τη φωτιά. Πήρε ο νέος το τσεκούρι του και η Βασιλοπούλα τον ακολούθησε. Περπατούσαν ανάμεσα στα δέντρα, καθώς ο ήλιος ανέβαινε στον ουρανό. Βρήκαν ένα ξέφωτο και στρώθηκαν στη δουλειά. Η κοπέλα έκανε δεμάτια τα ξύλα που έκοβε ο νέος. Μα ξάφνου, εκεί που πήγε εκείνος να σηκώσει το τσεκούρι του, σαν άφηγε η δύναμη από τα χέρια του και από το κορμί του και σωριάστηκε κατά γης. Τον είδε η Βασιλοπούλα και έτρεξε κοντά του, του μίλησε, τον αγκάλιασε, μα εκείνος σαν να είχε πέσει σε ύπνο βαθύ, δίχως ανάσα. Σε μια στιγμή η κοπέλα βλέπει κάποιον να έρχεται κοντά τους. Κοιτάζει και τι να δει. Τα πόδια του δεν πάταγαν στο χώμα. Ήτανε, λέει, καλυμμένος από πάνω μέχρι κάτω με ένα ρούχο κατακόκκινο και μόνο τα μάτια του φαίνονταν να καίνε σαν τα κάρβουνα. Στάθηκε κι άπλωσε το χέρι του. Από το κορμί του νέου τότε ξεπήδησε μια τόση δα μικρή φλόγα που πέταξε και κρύφτηκε μέσα στη χούφτα εκείνου του παράξενου ξένου. Γύρισε τότε αυτός να φύγει, μα η πριγκίπισσα έτρεξε πίσω του. Περνούσε αυτός μέσα από θάμνους και κλαδιά σαν αέρας ελαφρύς, μα εκείνη έβαζε όλη της τη δύναμη και έτρεχε να τον προλάβει. «Ο δρόμος που πηγαίνω δεν είναι για σένα, Βασιλοπούλα», στάθηκε και της φώναξε. «Το ξέρω, μα δεν μπορώ να αφήσω τον άντρα μου», έλεγε εκείνη κι όλο πλησίαζε. «Άνθρωπος ζωντανός μέχρι τώρα δεν βρέθηκε να περπατά πλάι με το θάνατο. Η δύναμη της πίστης σου είναι μεγάλη και γι' αυτό θα σ' ανταμείψω. Κάνε μια ευχή, ό,τι θέλεις. Μόνο τη ζωή του άντρα σου μην ευχηθείς να σου δώσω πίσω». «Με μιας», η πριγκίπισσα είπε. Στην άκρη του δάσους, μπροστά στην πόρτα της καλύβας, στέκεται και περιμένει ο πατέρας του άντρα μου. Τα χρόνια του βαραίνουν τους ώμους, τα μάτια του σκεπάζει το σκοτάδι. Δώσε του πίσω το φως του και το θρόνο του που τόσα χρόνια λαχταρά. Η ευχή σου θα γίνει και εγώ θα πάρω το δρόμο μου», είπε ο παράξενος ξένος και κίνησε ξανά. Περνούσε ελαφρύς σαν τον αέρα, ανέγγιχτος ανάμεσα από θάμνους και αγκάθια. Αλλά η κοπέλα έβαζε όλη της τη δύναμη και έτρεχε να τον προλάβει και στις μάτωναν πόδια και χέρια. «Πριγκίπισσα, αρκετά προχώρησες, ως εδώ», είπε αυτός.
τη χαρά μου ακολουθώ, τη χαρά να είμαι με το τέρι μου. Τα γραμμένα είναι γραμμένα, ακόμα και η καρδιά δεν τα νικά. Μα άνθρωπος ζωντανός μέχρι τώρα δεν βρέθηκε να περπατά πλάι με το θάνατο. Η δύναμη της αφοσίωσής σου είναι μεγάλη και γι' αυτό θα σε ανταμείψω. Κάνε μια ευχή, ό,τι θες. Πρόσεχε μόνο, μη ζητήσεις πίσω τη ζωή του άντρα σου. Αστράψανε τα μάτια της κοπέλας. Σ' ένα παλάτι μακριά από εδώ, στο θρόνο του πάνω, είναι ο πατέρας μου. Η χαρά του είναι τα παιδιά, μα έχει μόνο εμένα. Χάρισέ του κι άλλα παιδιά. Η ευχή σου θα γίνει και εγώ θα πάρω το δρόμο μου. Έτσι είπε αυτός και πάλι συνέχισε το δρόμο του. Ανέβαινε το βουνό σαν αέρας ελαφρύς και γρήγορος, μα η Βασιλοπούλα ήτανε πάντα ένα βήμα πίσω του. Σαν έφτασε στην κορφή γυρίζει, την κοιτά και της φωνάζει. «Πριγκίπισσα, αρκετά ως εδώ, δεν μπορείς να προχωρήσεις παραπέρα». Τότε εκείνη έσκυψε το κεφάλι και είπε «Οι άνθρωποι γεννιόμαστε στη σκιά σου. Θα μείνω με τον άντρα μου, ό,τι και να γίνει». Οι ζωντανοί δεν μένουν με τους πεθαμένους, πριγκίπισσα. Μα άνθρωπος ζωντανός μέχρι τώρα δεν βρέθηκε να περπατά πλάι με το θάνατο. Κουράγιο και επιμονή σαν τη δική σου άλλος δεν έχει. Κάνε μια ευχή, ό,τι θες. Μόνο αυτό μην ευχηθείς, να σου δώσω πίσω τη ζωή του άντρα σου. Η αυλή μου είναι άδεια, λαχταρώ να γεμίσει με παιδιά, να είναι τα δικά μου και του άντρα μου. Δεν ζήτησες να δώσω πίσω τον άντρα σου, μα αν δεν το κάνω η ευχή σου δεν θα γίνει. Πριγκίπισσα, η θέληση και η εξυπνάδα σου δώσανε πίσω το τέρι σου. Άπλωσε τότε το χέρι του και μέσα από τη χούφτα του μια μικρή φλόγα πέταξε μακριά προς το δάσος. Έτρεξε η κοπέλα πίσω στο ξέφωτο. Εκεί βρήκε τον αγαπημένο της να ανοίγει τα μάτια του από ύπνο βαθύ. Και οι ευχές της Βασιλοπούλας βγήκαν αληθινές. Ο πατέρας της, λέει η ιστορία, απέκτησε κι άλλα παιδιά. Ο πατέρας του αγαπημένου της βρήκε το φως του και ξανακέρδισε το βασίλειό του. Οι δυο τους έγιναν βασιλιάδες και μαζί με τα παιδιά τους έζησαν ευτυχισμένοι και ακόμη ζουνε. Αυτός που πάει τη ζωή λιγάκι παραπέρα είναι ο πιο μόναχος στη γη όταν τελειώνει η μέρα.
νιώθω πιο μόναχος στη γη όταν τελειώνει η μέρα. Λένε πως μες στους ουράνους οι άγγελοι πετάνε, μα εγώ τους βλέπω ζωντανούς στη γη να περπατάνε. Μα εγώ τους βλέπω ζωντανούς στη γη να περπατάνε. Αυτός μου παίρνει μια στάλια και πέλαγο την κάνει, θα δει ποτάμια δακρύα που ανθρώπους δεν φτάνει. Θα δει ποτάμια δακρύα που ανθρώπους δεν φτάνει. Λένε πως μες στους ουράνους οι άγγελοι πετάνε, μα εγώ τους βλέπω ζωντανούς στη γη να περπατάνε. Μα εγώ τους βλέπω ζωντανούς στη γη να περπατάνε. Ήταν κάποτε ένας άνθρωπος που περπατούσε. Περπατούσε, διέσχισε την έρημο της ζωής του και έφτασε μπροστά στον μεγάλο ποταμό. Και σαν ένιωσε έτοιμος να μπει μέσα στο καθαρό νερό, γύρισε να κοιτάξει πίσω και να αποχαιρετήσει όλα όσα έζησε. Και είδε απάνω στην άμμο της ερήμου τα χνάρια από τα βήματά του σ' όλη του τη ζωή. Τα μέτρησε ένα-ένα κι ήταν όλα εκεί. Τα παραπατήματά του, οι δύσκολες στιγμές, τα χαρούμενα βήματα, οι στροφές, ό,τι καλό κι ό,τι πικρό είχε ζήσει. Χαμογέλασε σε όλα τούτα. Και εκεί που ετοιμαζότανε να ξαναγυρίσει προς το ατέλειωτο νερό, ξάφνου δίστασε. Του φάνηκε πως κάτι είδε δίπλα στα χνάρια από τα βήματά του. Κοίταξε πάλι, πιο προσεκτικά. Τότε είδε μια σειρά από άλλα χνάρια ακριβώς πλάι στα δικά του και κατάλαβε πως δεν είχε βαδίσει μόνος. Κάποιος πορευόταν δίπλα του. Παραξενεύτηκε. Δεν θυμόταν καμιά παρουσία τόσο πιστή, τόσο κοντινή. Αναρωτήθηκε, σηκώνοντας τα μάτια του στον ουρανό, ποιος να ήταν αυτός που τον είχε συντροφέψει στο διάβα της ζωής του. Τότε
Μια φωνή ακούστηκε από παντού, από πουθενά, που είπε «Εγώ, ο πατέρας σου και πατέρας του κόσμου όλου». Ο άνθρωπος που περπατούσε ένιωσε μια αρχαίγονη χαρά να τον πλημμυρίζει και θυμήθηκε πως τη στιγμή που γεννήθηκε ο πατέρας όλων των πλασμάτων του υποσχέθηκε να μην τον εγκαταλείψει ποτέ. Ευτυχισμένος κοίταξε και πάλι την ατέλειωτη σειρά από διπλά χνάρια. Όμως άξαφνα πρόσεξε πως κάποιες μέρες της ζωής του μια σειρά μόνο από χνάρια ήταν ορατή. Θυμήθηκε εκείνες τις μέρες, πώς αν μπορούσε να τις ξεχάσει. Ήταν οι φοβερότερες μέρες, οι πιο σκοτεινές, οι πιο απελπισμένες, οι πιο πικρές. Τότε που νόμιζε πως δεν υπήρχε έλεος πουθενά, ούτε στη γη, ούτε στον ουρανό. Ο άνθρωπος που περπατούσε ένιωσε προδομένος, νικημένος και είπε με παράπονο μεγάλο «Εσύ που λες πως είσαι ο πατέρας μου και που όταν γεννήθηκα μου τάξες να μην μ' αφήκεις ποτέ μονάχο, που ήσουνα τις μέρες της συμφοράς, τότε που δεν μπορούσα να σηκώσω το βάρος της ύπαρξής μου». Και η φωνή από παντού, από πουθενά, του είπε «Γιέ μου, αγαπημένε μου, κι είναι στις μέρες της δυστυχίας, όταν απελπισμένος δεν μπορούσες να σηκώσεις το βάρος της ύπαρξής σου, τα χνάρια πάνω στην άμμο είναι τα δικά μου, γιατί σε κρατούσα αγκαλιά».